Ήρθε. Το περίμενες πολύ αγορίνα, το ξέρω, και επιτέλους είναι εδώ. Πάρ' το. Χα, ανυπόμονα προσμένες πότε θα σου απάντουσα. Πότε το δεις που μου κάνες πίσω θα σου γυρνούσα. Όμως δεν χρειάζεται για σένα άλλο πια. Γιατί τώρα έχω έρθει να βάλω στον κόλο σου φωτιά. Μου λες δεν έχω του τρόλ. Ρε βλάκα με δουλεύεις. Μισό χρόνο τώρα παίζω. Θα είμαι ειδικός πιστεύεις. Σειρά σου τώρα να βγάλεις τετράδιο και πιάσα και μία πένα. Διότι τώρα είναι η ώρα που κάνω δεις σε σένα. Είναι ο Μακουαράι μόνος και αυτή τη φορά. Για να μάθω στον Κύπρο τα πράγματα σωστά. Πουτανίτσα μόνος δεν είσαι ποτέ. Θες πάντα να έχεις κι άλλον. Αφού να τα βάλεις μαζί μου είναι ζήτημα μεγάλων. Το gameplay μου κακό, μα το στυλάκι σου γελίο. Πρώτη φορά ήταν που πήγαινα τρόλ και το έκανα για αστείο. Δεν ξέρεις πως χάνεις μάχες για να νίκας πολέμους. Κι αν κρίνω τώρα από εσένα, έχεις πολλούς χαμένους. Και λες πως και καλά πάω να σε μάθω εγώ. Ρε σκέψου λίγο πριν μιλήσεις, ηλίθεια γαμώ. Ότι είσαι πολύ καλύτερος μου το γνωρίζουν όλοι. Εγώ μόνο τις εντυπώσεις μου, σου λέω ρε καριόλι. Εγώ μπροστά σε σένα είμαι σχεδόν ομπακί. Γι' αυτό ξεκόλα και εσύ από τη μεγαλομανία σου λιγάκι. Λες και ό,τι βράζεις όταν παίζουμε μαζί μου ρε μπεγλιαέρι. Ναι μα όταν σε παίζω εγώ support σε κάνω πάντα legendary. Και καλά τελείωσαν η ενοχή και η υπομονή σου. Μα πάντα θα σου λείπει κάτι όταν δεν είμαι μαζί σου. Μετά, ποιες δικαιολογίες, εγώ λέω μόνο την αλήθεια. Με 3 τρόλ στην ομάδα και θες νίκη, αυτά είναι παραμύθια. Χα, και υπόσχεσαι πως δεν τελείωσες εδώ, για να σε δω ρούχια ναι. Θα σε αντιμετωπίσω αντάξια σε ό,τι αυτό και να ναι. Αλλά να γυρίσεις εσύ, να μου πεις και για hip hop, εσύ ήσουν πάντα μια σκυλού και η βασίλισσα της pop. Λοιπόν μωρή Ρουβίτσα κράτα το στο νου σου, αυτή είναι η κίνησή μου και εσύ όρισε τον αρού σου. Λοιπόν μωρή Ρουβίτσα αυτή είναι η κίνηση μου, κράτα το στο μυαλό σου και μην τα βάζεις μαζί μου.